Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε για μία ακόμα φορά τον αντιστράτηγο αναποστρατεία και πρόεδρο του ΕΛΙΣΜΕ, τον κύριο Ιωάννη Βαλτσόη. Καλώς ήρθατε, είμαστε πολύ χαρούμενοι που είστε ξανά εδώ. Η χαρά είναι δική μου και η τιμή δική μου που πραγματικά έρχομαι σε ένα περιβάλλον όχι απλώς φιλικό, αλλά και πολύ αξιοκρατικό και αντικειμενικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πολλά τα θέματα που απασχολούν την επικαιρότητα. Ας ξεκινήσουμε με τη μεγάλη γειτονιά μας και στη συνέχεια να πάμε στα δικά μας. Και το θέμα το βασικό των ημερών είναι το ρωσο-ουκρανικό. Θα θέλαμε να μας πείτε, με δεδομένη την εμπειρία σας σε αυτά τα συστήματα, κατά πόσον τα όπλα στα οποία δόθηκε άδεια από το απερχόμενο καθεστώς των ΗΠΑ στην Ουκρανία να χρησιμοποιήσει, μπορούν όντως να δημιουργήσουν ζημιά που να δικαιολογεί πυρηνική ανταπόδοση από τη Ρωσία, ή όλο αυτό αποτελεί ένα επί της ουσίας επικοινωνιακό παιχνίδι? Ναι, αυτό μετά την άδεια που έδωσε η Αμερική και το Ηνωμένο Βασίλειο να χρησιμοποιήσουν τους ATACMS, αμερικανική πύραυλη, και του Storm Shadow, βρετανική πύραυλη, και τα χτυπήματα που είδαμε μέσα στο έδαφος της Ρωσίας και στην περιφέρεια του Κούρσκ, η Ρωσία απάντησε με ένα ηχηρό μήνυμα. Και θα σας πω γιατί λέω τη λέξη ηχηρό. Διότι για πρώτη φορά είδαμε έναν πύραυλο, δεν το ξέραμε, έναν πύραυλο ο οποίος πραγματικά αν χρησιμοποιηθεί με την γόμωση την οποία έχουν σχεδιάσει να φέρει, τα αποτελέσματα θα είναι τρομακτικά. Λοιπόν, είναι ένας πύραυλος μεσαίου βεληνικούς, φτάνει μέχρι τα 5.500 χιλιόμετρα και μπορεί να φέρει στην κεφαλή του 6 διαφορετικές κεφαλές, οι οποίες μπορεί να είναι κεφαλές με πυρηνική γόμωση που θα αντιστοιχούν με 200 τόνους της Χιροσίμα. Δηλαδή, με λίγα λόγια, θα μπορεί αυτός ο πύραυλος να εκτοξευτεί και να χτυπήσει 6 διαφορετικούς στόχους με τα πυρηνικά όπλα, με το πυρηνικό όπλο που διαθέτει η κάθε κεφαλή, και αντιλαμβάνεστε τις συνέπειες. Αυτό που ρίξανε οι Ρώσοι δεν είχε γόμωση καθόλου, ούτε εκρηκτικά ούτε τίποτα. Απλά χτυπήσαν ένα εργοστάσιο κατασκευής πυράβλων και από ό,τι λέγεται είχαν ενημερώσει και τους Αμερικάνους. Θέλαν να στείλουν ένα μήνυμα στη Ρωσία και στη Δύση ιδιαίτερα, ότι είμαστε εδώ και μπορούμε να απαντήσουμε με έναν τρόπο τρομακτικό, εάν το θέλουμε. Και μάλιστα στο διάγγελμα του Πούτιν, το οποίο το είδαμε προχθές. Λοιπόν, έπαιξε την Ουκρανία ναι, στην Ουκρανία έπεσε, στην πόλη Ντνίπρο. Λοιπόν, και χτύπησε, εκεί ήταν το εργοστάσιο. Και μάλιστα έφυγε ο πύραυλος από πολύ μακριά, σχεδόν από τη Σιβηρία. Λοιπόν, το μήνυμα που θέλουν να στείλουν είναι ότι έχουμε τις δυνατότητες να χτυπήσουμε οπουδήποτε, δεν μπορείτε να κάνετε τίποτε, δεν αναχαιτίζετε αυτό το όπλο, και ότι εάν του βάλουμε εκρηκτικά ή ατομικά όπλα θα υποστείτε τέτοια καταστροφή που, όπως είπε ο Πούτιν, δεν το έχετε δει ποτέ στην ιστορία σας. Έτσι είπε στο διαγγελμά του. Άρα λοιπόν, και μάλιστα κάλεσε και τη Δύση και τους είπε, προσέξτε, δεν μπλοφάρουμε. Και έχω την εντύπωση ότι από την πλευρά της Δύσης δεν το πήρανε το μήνυμα που έστειλε η Ρωσία. Δηλαδή επικρατεί μια ελαφρότητα στον τρόπο σκέψης και πολιτικής. Θεωρούν ότι δεν θα τα κάνουν η Ρωσία, διότι έχουν παραβιάσει 2-3 φορές τις κόκκινες γραμμές. Μην δώσετε άρματα, δώσαν άρματα, δεν αντέδρασε πολύ δυνατά η Ρωσία. Μη στέλνετε, στείλανε αεροπλάνα, μη στέλνετε, λέγανε οι Ρώσοι, στείλανε τα F-16. Αλλά εδώ όμως έχουν αλλάξει τα δεδομένα, διότι πριν από μερικές ημέρες ο Πούτιν υπέγραψε την επικαιροποίηση του πυρηνικού δόγματος και έβαλε περισσότερους παράγοντες για χρήση τακτικών και στρατηγικών όπλων. Αυτά πρέπει να τα λάβουμε υπόψη, διότι, κυρία Αργύρη, το πρώτο στο καθήκον ενός ηγέτη μιας χώρας είναι να διασφαλίζει την άμυνα και την ασφάλεια της χώρας και του λαού της και την πρόοδο του λαού της. Άρα λοιπόν, όταν στον πρώτο παράγωνα άμυνα και ασφάλεια υπάρχει σκέψη ότι το ρισκάρουμε ή δεν θα το κάνει η Ρωσία, μπλοφάρει η Ρωσία, και να μπλοφάρει, δεν θα πρέπει να το σκεφτούμε και να πούμε ότι μήπως δεν μπλοφάρει, να μας πει αυτή η σκέψη. Και γιατί το λέω αυτό? Διότι έχουμε πολλές φωνές, όπως το Ιου Τραμπ, ο οποίος είπε
πάμε για τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Γι' αυτό το έκανε η κυβέρνηση Biden, για να μην μπορεί ο πατέρας μου να βρει κάποια δεδομένα τόσο δύσκολα που να μην μπορεί να εφαρμόσει αυτό το οποίο ελέγχθη. Και επίσης, θα μου επιτρέψετε να πω ότι έχουμε και την τοποθέτηση του πρώην αρχηγού του Γενικού Επιτελείου, του στρατηγού Ζαλούζνιτ, ο οποίος είναι στο Λονδίνο ως πρέσβης, ο οποίος επισκέφτηκε μια περιοχή όπου εκπαιδευόταν Ουκρανοί στρατιώτες και είπε ότι έχει αρχίσει ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος και εκπαιδευτείτε καλά, διότι δύσκολα θα επιβιώσετε στο πεδίο των επιχειρήσεων. Είναι λόγια τα οποία πραγματικά πρέπει να μας ανησυχήσουν. Θεωρείτε ότι αυτό θα υλοποιηθεί, δηλαδή θα οδηγηθούμε μέχρι εκεί, ή έχουμε συγκεντρώσει ως ανθρωπότητα, ως κράτη αρκετή εμπειρία ώστε ακόμα και τώρα να αποφευχθεί ένα τέτοιο περιστατικό? Γιατί πριν λίγες μέρες ουσιαστικά μιλάγαμε για το τέλος του πολέμου στην Ουκρανία. Έχετε απόλυτα δίκιο. Και μετά την νίκη Τραμπ, τη σαρωτική νίκη του Προέδρου Τραμπ, θεωρήσαμε όλοι ότι επιτέλους αυτός ο τρίχρονος, 3 χρόνια τώρα κλείνει σε 2 μήνες, θα τελειώσει. Θα σταματήσει αυτή η ανθρωποσφαγή που συμβαίνει εκεί στις παιδιάδες της Ουκρανίας. Και βέβαια εγώ προσωπικά είχα εκφράσει την ανησυχία μου ότι αυτό το δίμηνο, το μεταβατικό δίμηνο που μέχρι να λάβει ο πρόεδρος Τραμπ, υπάρχει περίπτωση να γίνουν κάποια πράγματα τα οποία θα είναι δυσάρεστα. Από δολοφονία ή απόπερα δολοφονίας του εκλεγέντος Προέδρου μέχρι κάποια άλλα γεγονότα, ιδίως στον πόλεμο της Ουκρανίας. Δυστυχώς έτσι έγιναν τα πράγματα. Αυτή η άδεια που μέχρι τώρα δεν τη δίνανε να χτυπήσει μέσα στο έδαφος της Ρωσίας, ξεπερνώντας μια ακόμα κόκκινη γραμμή της Ρωσίας, θεωρώ ότι αυτή τη φορά είναι η πιο επικίνδυνη κατάσταση. Πολλοί λένε ότι όχι απλώς ομοιάζει με το 1962 με τους πυράβλους στην Κούβα, αλλά είναι ακόμα χειρότερη, λένε πολλοί αναλυτές στη Δύση. Άρα λοιπόν η εκτίμησή μου είναι ότι προς το παρόν φαίνεται η Ρωσία δεν θέλει να πάει στα άκρα, περιμένοντας την έλευση του Προέδρου Τραμπ, ο οποίος έχει δηλώσει ότι εγώ σε μία μέρα θα επιτύχω ειρήνη. Μία μέρα είναι τρόπος του λέγει, βέβαια, δεν το πετυχάει σε μία μέρα, αν και οι σύμβουλοι του έχουν έρθει σε επαφή με την Ουκρανική κυβέρνηση και με την ρωσική κυβέρνηση, προσπαθώντας να βρουν έναν τρόπο ώστε να γίνει επιτέλους αυτή η ειρήνη. Δεν ξέρω αν θα επιτύχουν το στόχο τους για να καθίσουν στο ίδιο τραπέζι Ουκρανοί και Ρώσοι για να συζητήσουν μαζί με τις μεγάλες δυνάμεις. Υπάρχει και ένα σχέδιο Τραμπ, έχουμε και τις δηλώσεις των Ρώσων, αν έχουμε χρόνο μπορούμε να τα πούμε αυτά τι ακριβώς λέει, αλλά σε αυτή τη φάση εκτιμώ μετά την βολή αυτού του πυράβλου, το RS-26, το οποίο είναι ένας γιγαντιαίος πύραυλος, όπως σας είπα, μάλλον πρέπει κάποιοι στην Δύση, κάποιοι ηγέτες να έχουν αρχίσει να τα παίρνουν σοβαρά. Σε αυτή τη φάση δεν θα γίνει χρήση ακόμα τακτικών ή στρατηγικών όπλων, πυρηνικών όπλων. Βλέπω να γίνονται άλλες ενέργειες. Δηλαδή μπορεί η Ρωσία να κάνει ανηλυείς βομβαρδισμούς μέχρι τώρα και μάλιστα οι Ρώσοι λένε θα ειδοποιούμε την περιοχή για να μην έχουμε θύματα αθώων πολιτών. Μπορούμε να δούμε, όπως έχουν γράψει και πολλοί αναλυτές, να δούμε ένα ιντερνετικό χάος. Δηλαδή κόπηκε ένα καλώδιο που συνέδεε, Σουηδία, Φινλανδία με τη Γερμανία κλπ. Υποψιάζονται τη Ρωσία. Και νομίζω ότι εκεί πάει το μυαλό μας εμάς. Ότι ενδεχομένως το έχει κάνει η Ρωσία. Αλλά μπορεί να δημιουργηθεί, όπως λένε πολλοί αναλυτές, ένα κυκλοφοριακό χάος στις πρωτεύουσες των κρατών, άμα χαλάσει όλο το σύστημα εκεί στους δρόμους με τα φανάρια, ή να δούμε στις τράπεζες, στις δημόσιες υπηρεσίες, δηλαδή στις κρατικές υπηρεσίες, να πέφτει το σύστημα, θα δημιουργηθεί ένα χάος στα αεροδρόμια κλπ. Υπάρχει αυτή η περίπτωση. Και επίσης, πολλοί λένε ότι μπορεί να γίνουν και κάποιες στοχευμένες δολοφονίες, εμπρισμοί και καταστροφές μέσα στα κράτη της Ευρώπης. Όσον αφορά την στάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης εν συνόλο και του κάθε κράτους ξεχωριστά σε σχέση με την εξέλιξη του Ρωσο-Ουκρανικού πολέμου, θα θέλαμε να μας πείτε. Κάποια κράτη είναι σαφώς υπέρ της άμεσης ειρήνης και για λόγους στήριξης της ευρωπαϊκής οικονομίας και για λόγους αυτονόητα ανθρωπιστικούς. Κάποια άλλα κράτη είναι σαφώς υπέρ της συνέχισης του πολέμου μέσω της στήριξης στην Ουκρανία, όσο και αν ο Ουκρανικός λαός αυτή τη στιγμή είναι ενάντια σε ένα τέτοιο σενάριο. Την επίσημη στάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πώς την εκτιμάτε εσείς και πώς θεωρείτε ότι θα εξελιχθεί?
είναι όπως το αναφέρατε, ότι έχουμε μια διχογνωμία σε ό,τι αφορά αυτόν τον πόλεμο. Άλλοι πολύ καλά επιμένουν να βρεθούν δίωδοι και διαδικασίες ειρήνευσης, εγώ είμαι με αυτή την πλευρά, και άλλοι τη συνέχιση του πολέμου και όπως έλεγε και ο κύριος Μπορέλ, μέχρι το τελευταίο Ουκρανού, το οποίο πραγματικά είναι φρικτό, έτσι, και μόνο να το λες. Ευτυχώς αυτός τελειώνει τώρα την 1η Δεκεμβρίου. Θα πρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση να ήταν ο παράγων ο οποίος θα βοηθούσε την κατεύθυνση της ειρήνευσης και όχι προς την κατεύθυνση του πολέμου. Διότι ο πόλεμος, αν δούμε και η συνέχιση αυτού του πολέμου, αν κάνουμε το περίφημο ερώτημα του Λούσιους Κάσιος, του Ρωμαίου δικαστή, cui bono, ποιος κερδίζει από αυτά, αμέσως θα καταλάβουμε ποιους ενδιαφέρει η συνέχιση του πολέμου και ποιους όχι. Εμάς τα ευρωπαϊκά κράτη δεν μας συμφέρει, το έχουμε πληρώσει ήδη. Παντιοτρόπως, σε θέματα ακρίβειας, σε θέματα εξοπλισμών και το καθεξής. Ποιος συμφέρει, ας δούμε ποιοι έχουν τα όπλα, ποιοι πουλάνε τα όπλα, ποιος ευνοεί, ξέρω εγώ, το εμπόριο πετρελοειδών, φυσικού αερίου και το καθεξής. Οπότε, να μην συνεχίσω, γιατί είναι σαφές. Βασικά δεν είναι σαφές. Θα θέλαμε αυτό να μας πείτε. Επειδή ήταν κάτι ξαφνικό στην εκπνοή της θητείας της παρούσας διοίκησης των Ηνωμένων Πολιτειών, μια τέτοια ανατροπή, ενώ έδειχνε η κατάσταση να τείνει προς μια αποκλιμάκωση. Η άδεια αυτή οδήγησε σε μια κλιμάκωση, κάτι το οποίο δεν ήταν ούτε υπέρ των συμφερόντων του αμερικανικού λαού, που εξέλεξε το συγκεκριμένο υποψήφιο, ούτε υπέρ, όπως είπαμε, τις θέσεις που έχει ο Ουκρανικός λαός πλέον, έχοντας υποστεί τεράστιες απώλειες σε αυτή τη διάρκεια, ούτε για το ρωσικό λαό δεν το γνωρίζω, να πω την αλήθεια, δεν ξέρω οι έρευνες τι λένε εκεί. Ποιος τελικά επωφελείται από αυτή την κλιμάκωση? Ας το πάρουμε από την αρχή. Λοιπόν, ήθιστε στην αμερικανική κυβέρνηση, στο αμερικανικό κράτος, οι 2,5 μήνες που ακολουθούν από τις αμερικανικές εκλογές μέχρι την ανάληψη του νέου Προέδρου, να υπάρχει μία πρακτική στην οποία ο απερχόμενος Πρόεδρος να ενημερώνει τον νεοεκλεγέντα Πρόεδρο και στις για κρίσιμα θέματα, όχι για τα απλά θέματα τα καθημερινά, και στις συσκέψεις που θα κάνανε να συμμετέχει και κάποιοι συνεργάτες του νέου Προέδρου, ώστε η μετάβαση να είναι ομαλή και να γνωρίζουν την κατάσταση. Εδώ δυστυχώς βλέπουμε ότι δεν συνέβη αυτό. Δεν ξέρουμε αν ενημερώθηκε ο πρόεδρος Τραμπ. Κάποιοι λένε ότι ενημερώθηκε, κάποιοι άλλοι λένε δεν ενημερώθηκε. Για μένα αποτελεί ένιγμα το ότι δεν έχει μιλήσει ακόμα ο Τραμπ, αλλά έχουν μιλήσει το συνεργάτες του, ο γιος του, άλλοι πρωταθέντες για υπουργοί και ούτω καθεξής. Τώρα, από εκεί και πέρα, σε ό,τι αφορά την Ευρώπη, εγώ δεν μπορώ να αντιληφθώ ότι θα υπάρχουν άνθρωποι σε αυτό το λεγόμενο κόμμα του πολέμου για τη συνέχιση του πολέμου. Δεν μπορώ να καταλάβω σε τι θα ωφελήσει την Ευρώπη. Υπάρχει μια αντίληψη, λέει, ότι μετά την Ουκρανία η Ρωσία θα στραφεί προς την υπόλοιπη Ευρώπη και θα φτάσει μέχρι την Ισπανία. Δεν την πιστεύω εγώ αυτή την εξήγηση. Εδώ τώρα έχει 3 χρόνια για να πάρει, ξέρω εγώ, όλο τον Ντονμπάς. Έχει πάρει το 80-85% από τα αρχικά διοικητικά όρια επί Σοβιετικής Ένωσης. Λοιπόν, θα πάει, πού θα πάει? Και μάλιστα διάβασα και τώρα ότι κυκλοφορεί και ένα σχέδιο πολέμου σε περίπτωση που επεκταθεί ο πόλεμος, όπου 800.000 άνδρες του ΝΑΤΟ από διάφορες χώρες θα συγκεντρωθούν στη Γερμανία και από εκεί θα είναι ο βατήρας για εκτόξευση επίθεσης προς Ουκρανία, Ρωσία κλπ. Εντάξει, το ΝΑΤΟ πρέπει να κάνει σχέδια για το χειρότερο, αλλά από εκεί και πέρα το να μην γίνεται προσπάθεια, επιμένω, το λέω συνεχώς κλπ. Δεν μπορώ να το αντιληφθώ. Ποιοι κερδίζουνε? Ή το στρατιωτικό βιομηχανικό σύμπλεγμα της Αμερικής. Η Αμερική κερδίζει πουλώντας το φυσικό αέριο που έπαιρναν από τη Ρωσία 5 φορές παραπάνω, 6 από την αρχική τιμή. Από την τιμή την οποία πουλούσε η Ρωσία. Και το βλέπουν αυτό, βλέπουν μια Γερμανία η οποία η οικονομία της αρχίζει να διελύεται, κλείνουν εργοστάσια κλπ. Εξού και η στάση του καγκελαρίου Σόλτς που άλλαξε και του Υπουργού Άμυνας του Πιστόριους, ο οποίος φαίνεται ο διάδοχος του Σόλτς, οι οποίοι λένε όχι, εμείς δεν δίνουμε τους Τάουρους, τους πυράβλους Τάουρους για να χτυπήσουν τη Ρωσία. Και για να καταλάβουμε το τραγικό στην όλη υπόθεση, βγήκε η κυρία Μπέρμποκ,
αυτή η πρωταθλήτρια του τραμπολίνο, και επενούσε την απόφαση των Αμερικανών και των Βρετανών να χτυπήσουν, να κάνουν κλπ. Δηλαδή, άλλα λέει ο καγκελάριος και άλλα υπουργός εξωτερικών. Είναι φοβερά πράγματα αυτά που γίνονται. Από εκεί καταλαβαίνετε πόσο διχασμένη είναι η Ευρώπη και πώς είναι η πολιτική. Βγήκε και ο πρόεδρος Μακρόν και είχε πει: θα στηρίξουμε, θα στείλουμε αυτό. Και ξαφνικά πήρε πίσω την απόφαση. Ενώ η Βρετανία, ο πρωθυπουργός Στάρμερ λέει: πάρτε τους, χτυπήστε. Γιατί αυτούς τους πυράβλους τους είχε η Ουκρανία. Δεν τις έδωσανε τώρα. Τους είχε για να χτυπάνε τους Ρώσους που ήταν στο έδαφος, το αρχικό έδαφος της Ουκρανίας. Στο έδαφος της Ρωσίας πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, και ιδίως όταν αλλάζει το πυρηνικό δόγμα. Κύριε Αργύρη, τη μεγαλύτερη πυρηνική δύναμη του κόσμου δεν μπορείς να τη χτυπάς χωρίς να σκέφτεσαι τις ενδεχόμενες συνέπειες. Και μάλιστα όταν αλλάζει και το πυρηνικό της δόγμα. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Από εκεί και πέρα, πραγματικά δεν ξέρω πού βαδίζει η Ευρώπη. Διάβαζα μία ανάλυση η οποία έλεγε ότι τα 3/4 των επιστημόνων, των φαντς κλπ. Είναι στην Ευρασία και το 1/4 είναι, λέει, στο δυτικό κόσμο. Δηλαδή είναι τεράστια η διαφορά, και μερικοί διαβάζω άρθρα κλπ. Που μιλάνε για την Ανατολή της Ανατολής και για τη Δύση της Δύσης. Και μια και λέμε αυτό, να πούμε γεωπολιτικά ότι ο σκοπός των Αμερικανών ήταν να εξασθενήσουν τη Ρωσία για να στραφούν στον εχθρό, αυτόν που έρχεται, το έχουμε πει και άλλη φορά, στην Κίνα. Δηλαδή εκεί πάει να δημιουργηθεί λοιπόν η παγίδα του Θουκυδίδη. Δεν έχουμε αναλύσει. Και το έχει πει και το γράφει καταπληκτικά και ο Γκράχαμ Μάλισον, ένας καθηγητής του Χάρβαρντ, ο οποίος έχει γράψει ένα βιβλίο πώς μπορεί να αποφευχθεί η παγίδα, μελετώντας τον Πελοποννησιακό πόλεμο. Δηλαδή, όταν μια ανερχόμενη δύναμη απειλεί την ηγεμονεύουσα δύναμη, η κατάληξη είναι ο πόλεμος. Ελπίζουμε να μην συμβεί εδώ η παγίδα του Θουκυδίδη. Άρα λοιπόν, αυτά τα οποία βλέπουμε τώρα είναι πολλές φορές κρίνονται ως παράδοξα, και προσωπικά πιστεύω ότι έχουμε έλλειμμα ηγεσίας στην Ευρώπη. Πάμε τώρα, αν θέλετε, στο άλλο θερμόμετωπο στην περιοχή μας. Οι πιο πρόσφατες εξελίξεις είναι τα εντάλματα σύλληψης για Νετανιάχου και Γκάλαντ και η φημολογία περί της κατάστασης υγείας του Ιρανού ανώτατου ηγέτη. Έχουν συμβεί πολλά επεισόδια σε αυτό το τραγικό σύριαλ, αν θέλετε. Θεωρείτε, έχοντας υπηρετήσει εκεί, έχοντας γνωρίσει το Ισραήλ, ότι μπορεί να υπάρξει ειρήνευση κάποια στιγμή με τις νέες συνθήκες στη Μέση Ανατολή, και με ποιες προϋποθέσεις μπορεί να γίνει αυτή η πολυπόθητη ειρήνη? Πολύ καλή ερώτηση και πολύ δύσκολη να γίνει, διότι πραγματικά τόσα χρόνια, μιλάμε για δεκαετίες, υπάρχει μια αέναος αντιπαράθεση Ισραηλινών και Αράβων. Αυτό το ξέρουν οι Ισραηλοί όταν αποφασίσαν να δημιουργήσουν κράτος στην Πατρόιλη, στο Έρετς Ισραήλ που λένε. Λοιπόν, στα εντάλματα, ας πάρω την αρχή. Τα εντάλματα, εχθές ο Νετανιάχου έκανε ένα διάγγελμα και λέει, κατέκρινε βέβαια αυτό, και λέει καμιά απόφαση, λέει, δεν θα μας εμποδίσει να υπερασπιζόμαστε την πατρίδα μας. Ως εκ τούτου, λέει, το αγνοούμε. Το αγνοούμε, εντάξει, από την άλλη μεριά θα πρέπει να προσέχει να μην πάει στα κράτη αυτά τα οποία θα εφαρμόσουν. Πάμε στον Καναδά. Γιατί μπήκε ο Τριντό και λέει: άμα έρθει εδώ, τον πιάσουμε, λέει, τον Νετανιάχου. Δεν είναι τόσο απλό να πιάσει ένα πρωθυπουργό να το στείλει στο αυτό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι οι αντιλήψεις. Τώρα, σε αυτόν τον πόλεμο, να το πάρουμε αλλιώς. Όταν γινόταν κάτι στο Ισραήλ, είχαμε, ξέρω εγώ, το θάνατο ενός Παλαιστινίου και λοιπά για κάποιο λόγο, ή από διαδηλώσεις ή δεν ξέρω και κάτι άλλο, αμέσως την άλλη μέρα είχαμε τρομερές διαδηλώσεις σε όλα τα αραβικά κράτη. Εδώ έχουμε ένα πόλεμο με πραγματικά σφαγή του αμάχου πληθυσμού. Ξέρετε εσείς να γίνονται διαδηλώσεις στα αραβικά κράτη? Γιατί εγώ δεν ξέρω, παρακολουθώ κάθε μέρα και τον Ισραηλινό και τον αραβικό τύπο. Δεν βλέπω διαδηλώσεις. Δηλαδή αυτά που βλέπω σήμερα με προβληματίζουν και λέω τι γίνεται. Φαίνεται λοιπόν ότι εδώ υπάρχει μια σιωπή και συγκατάθεση σε αυτά που κάνει το Ισραήλ. Δηλαδή φαίνεται ότι όλα γίνονται κάτω από τον οικονομικό παράγοντα. Δηλαδή φαίνεται ότι δημιουργούνται, και το έχουν πει, νέοι εμπορικοί δρόμοι που θέλουν ανταγωνιστικοί των κινέζικων δρόμων,
το δρόμο του μεταξιού, το θαλάσσιο δρόμο κλπ. Έχουν βγει κάποια σχέδια και κάποιοι άξονες και μάλιστα ο Νετανιάχου στον ΟΗΕ που μίλησε έδειξε ένα χάρτη με έναν άξονα κλπ. Είναι ο περίφημος ΙΜΕΚ, India Middle East Corridor. Λοιπόν, άρα δεν είναι θεώρημα ή φαντασία αυτό όταν το δείχνει στο ΟΗΕ σε χάρτη. Φαίνεται ότι πίσω από αυτό το νέο εμπορικό δρόμο είναι και η Αμερική και η Ινδία, παρόλο που η Ινδία είναι και στους BRICS κλπ. Αλλά πρώτα απ' όλα τα οικονομικά συμφέροντα, πρώτα απ' όλα τα συμφέροντα της κάθε χώρας. Και τα αραβικά κράτη. Διότι πλέον τα εμπορεύματα, η Ινδία πλέον θα είναι, ας το πούμε, το κέντρο της μεταφοράς των προϊόντων, γιατί ο άξονας αυτός θα είναι αμφίδρομος και από την... Αυτός ο εμπορικός δρόμος, ο ανταγωνιστικός του δρόμου του μεταξιού, έχει σχέση με το ενδεχόμενο ειρήνη στη Μέση Ανατολή, δηλαδή θα το εξυπηρετήσει, θα είναι ανταγωνιστικός προς την ειρήνη, μπορεί να επέλθει μια ισορροπία. Είναι, θα το λέγαμε, αυτός που προσπαθεί, είναι ο κύριος παράγων για να επιτευχθεί η ειρήνη. Γιατί αν γίνει αυτός ο εμπορικός δρόμος από Σαουδική Αραβία, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Σαουδική Αραβία, σιδηρόδρομος μετά, από εκεί η Ιορδανία μέχρι τη Χάιφα ή το Ασδότο που θα καταλήξει, τα δύο μεγάλα λιμάνια του Ισραήλ, τα δύο λιμάνια μάλλον του Ισραήλ, και από εκεί με πλοία θα μεταφέρονται στην Ευρώπη, Κύπρο, Πειραιάς, τα δύο λιμάνια πολύ σημαντικά, στη Λάρνακα και στον Πειραιά, και λένε ότι θα προχωρήσει και στον βορρά μέχρι την Αλεξανδρούπολη, όπου θα δημιουργηθεί ένας κάθετος άξονας, Αλεξανδρούπολη που θα περνάει όλο Βουλγαρία, Ρουμανία, Μολδαβία, Υπερδνηστερία, Ουκρανία και θα φτάνει μέχρι τις Βαλτικές χώρες κλπ. Έτσι είναι ο σχεδιασμός, να το δούμε αν θα υλοποιηθεί. Αυτά είναι οι σχεδιασμοί που μιλάμε. Λοιπόν, εμάς σαν Έλληνες μας συμφέρει αυτός ο εμπορικός δρόμος. Όπως μας συνέφερε και η εμπορική δρόμη της Κίνας, γιατί περνάνε αναγκαστικά από την Ελλάδα. Τώρα με αυτά που γίνονται και με τον περίπλου της Αφρικής δεν μας συμφέρει. Πάνε τα προϊόντα που θα ερχόταν στην Ελλάδα, πάνε ξέρω εγώ στην Αμπέρσα, στο Άμστερνταμ κλπ. Και από εκεί πρέπει να έρθουν στην Ελλάδα, άρα επιβαρυνόμαστε. Μας συμφέρει γιατί γινόμαστε κόμβος. Στη Μέση Ανατολή συμφέρει τις χώρες αυτές και ιδίως αφού το Ισραήλ θα είναι από εκεί, θα τελειώνει ο σιδηρόδρομος και θα μπαίνουν στα πλοία, αμέσως το Ισραήλ γίνεται εμπορικός κόμβος. Στον εμπορικό κόμβο πρέπει να έχεις ένα καθεστώς ασφάλειας, μια περίμετρος σε μεγάλη απόσταση, στη οποία δεν θα υπάρχουν αντιστασιακές ομάδες ή κάποιες τρομοκρατικές ομάδες που θα δημιουργούν θέματα, θα ρίχνουν βλήματα και ούτω καθεξής. Και αυτός εκτιμάται από πολλούς αναλυτές και εγώ σε αυτή την εκτίμηση έχω καταλήξει ότι γι' αυτό δεν αντιδρούν τα αραβικά κράτη και θα λέγαμε κλείσανε και πονηρά το μάτι στο Ισραήλ, λέει προχώρα, κάνει τη δουλειά και εμείς κρατάμε τους λαούς μας γιατί τους συμφέρει όλους αυτούς τα προϊόντα να έρχονται κατά αυτόν τον τρόπο. Και εδώ να πω και τι είπε ο πρόεδρος Τραμπ στον Νετανιάχου στη τηλεφωνική επικοινωνία μόλις έγιναν εκλογές. Τον πήρε τηλέφωνο ο Νετανιάχου, τον συγχαρεί και του είπε ακριβώς, εκτός από τα άλλα, του είπε «Μπίμπι», γιατί είναι και φίλοι αυτοί, «Μπίμπι, do what you have to do». «Μπίμπι, κάνε αυτό που πρέπει να κάνεις». Τι σας λέει αυτό? Τελείωσε. Αυτό που είπε ο Νετανιάχου. Θα συνεχίσουμε, λέει, μέχρι τέλος, είπε στο διάγγελμά του χθες ο Νετανιάχου. Εφόσον θίξατε το θέμα του Ισραήλ και της διέλευσης των αγαθών από την Κύπρο και την Ελλάδα, και εφόσον ξέρουμε τώρα πλέον είναι σημασίας ζωής και θανάτου για το Ισραήλ η σχέση της με τις δύο χώρες του ελληνισμού, πώς θεωρείτε ότι μπορούμε να το αξιοποιήσουμε αυτή τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή που και η νέα διοίκηση και τα πρόσωπα που έχουν επιλεγεί είναι υπέρ των εθνικών μας συμφερόντων και ταυτόχρονα συμφερόντων του Ισραήλ, και οι σχέσεις Τουρκίας-Ισραήλ είναι οι χειρότερες από ποτέ εξ όσων γνωρίζουμε. Πρακτικά εμείς τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτή τη συγκυρία? Ναι, και είπατε για τις σχέσεις, να ξεκινήσω από εκεί, από το κάτι που δεν ξέρει ο κόσμος. Οι σχέσεις Τουρκίας και Ισραήλ, ιδίως τα τελευταία χρόνια, ήταν αφιλιότατες. Και τώρα με τον πόλεμο εδώ έγιναν οι χειρότερες που μπορούσαν να υπάρχουν. Ξέρετε, οι εμπορικές σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών ανθούσανε και θα ανθούν. Λοιπόν, δεν σας φαίνεται περίεργο, ενώ να βρίζονται, ας το πούμε έτσι εντός εισαγωγικών, οι ηγέτες των δύο χωρών να λένε τόσα και τόσα και από την άλλη μεριά το εμπόριο να ευημερεί? Άρα λοιπόν, τι συμβαίνει εδώ?
πολλές φορές αυτά είναι πολιτική, να το πούμε έτσι. Αλλά βλέπουμε ότι τα εμπορικά ή τα οικονομικά συμφέροντα κυριαρχούν της πολιτικής. Μην παραξενευτούμε αν αύριο να δούμε, ξέρω εγώ, και τον κύριο Νετανιάχου ή ιδιαίτερα τον Ερντογάν που είναι πιο ευάλωτος στις κολοτούμπες. Λοιπόν, να δούμε, να πει αδερφέ Μπίμπι, συγγνώμη τι έχω πει μέχρι τώρα, εδώ οι λαοί μας θέλουν να τα βρούμε. Νομίζω ότι όλα είναι οικονομία πλέον. Τώρα σε ό,τι αφορά εμάς, μας συμφέρει αυτό το πράγμα και βλέπουμε εκτός από το εμπόριο, φαίνεται ότι αυτοί που έρχονται στη διοίκηση Τραμπ είναι και υπέρ του αγωγού του EastMed. Και όχι μόνο αυτό, φαίνεται ότι θα ευνοήσουν και κάποιες γεωτρήσεις που επιτέλους πρέπει να κάνει η Ελλάδα. Τόσα χρόνια ξέρουμε, υπάρχουν οικόπεδα, τα έχουν πάρει εταιρείες και ακόμα δεν έχουμε κάνει τίποτε. Ενώ η Κύπρος έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Εκείνο το οποίο με ανησυχεί, θα έλεγα, επειδή έχω διαβάσει ότι υπάρχει και σε άλλους ανησυχεί αναλυτές, ότι ενδεχομένως υπάρχει στην Αμερική υπάρχουν κάποιοι πολιτικοί έτσι, οι οποίοι επηρεάζουν την κυβέρνηση Biden και Τραμπ, μήπως όταν δουν την Τουρκία και με την πολιτική του εκκρεμούς που εφαρμόζει, να πούνε πως είναι απαραίτητη ακόμα η Τουρκία, δεν θέλουμε να τη χάσουμε, και να πιέσουν την Ελλάδα για κάποιες παραχωρήσεις. Παραδείγματος χάρη, μακεδονικό. Δεν πάμε πολύ μακριά. Μας πιέσανε και αποδεχτήκαμε κάτι το οποίο όχι απλώς είναι λάθος, είναι εγκληματικό. Σε αυτό το ενδεχόμενο, ποια θα πρέπει να είναι η στάση μας και πώς μπορούμε να υποστηρίξουμε αυτή τη στάση, ποια είναι τα δυνατά χαρτιά μας? Η στάση μας πρέπει να μην είναι δεδομένη. Εδώ είδαμε τον Πρωθυπουργό της Ελλάδος να αναφέρεται και να λέει ότι στον πρόεδρο της Αμερικής, να μην πούμε ποιος ήταν, ξέρω όσοι μας ακούνε, ότι είμαστε, λέει, δεδομένοι σύμμαχοι. Και να είμαστε, που πρέπει να είμαστε σύμμαχοι με τους Αμερικανούς, εκεί είναι η θέση μας. Με τις θαλάσσιες δυνάμεις, όχι με τις χερσαίες δυνάμεις. Ανέκαθεν η Ελλάδα ήταν ναυτική δύναμη. Εκεί με τους Αμερικανούς πρέπει να είμαστε. Αλλά να πουλάμε πολύ ακριβά αυτό που προσφέρουμε. Τι προσφέρουμε? Είμαστε μια χώρα η οποία κατέχει το Αιγαίο, την σπουδαιότερη εμπορευματική οδό του κόσμου. Σας το έχει πει κι άλλος, θα το έχει πει και ο Κώστας ο Γρήβας κλπ. Και ο Γιάννης ο Μάζης. Λοιπόν, αυτή η εμπορευματική οδός του Αιγαίου είναι που ενώνει 3 υπήρους, ενώνει 3-4 θάλασσες κλπ. Και θα έπρεπε εμείς να την πουλήσουμε ακριβά. Και βλέπουμε και κάτι άλλο. Οι Αμερικανοί, οι οποίοι προσπαθούν να προβλέπουν τι μπορεί να γίνει το επόμενο βήμα, βλέπουμε να κάνουν μία μετατόπιση προς τα δυτικά. Δηλαδή το Ρίμλαντ, όπως λέμε στη γεωπολιτική, ο ανασχετικός δακτύλιος που περιβάλλει το Χέρτλαντ, την καρδιά, που είναι η Ευρασία, δηλαδή η Ρωσία, Κίνα και αυτό. Λοιπόν, σύμφωνα με το Σπάικμαν, λοιπόν, βλέπουμε να μετατοπίζεται λίγο προς την Ελλάδα, στο Αιγαίο, περνάει από Κύπρο και Ισραήλ. Άρα λοιπόν, γιατί οι Αμερικανοί κάνουν τέτοιες επενδύσεις βάσει Αλεξανδρούπολης, πολύ σπουδαία για τους Αμερικανούς, ιδίως με τον πόλεμο στην Ουκρανία, βάσεις 2 στη Λάρισα και στο Στεφανοβίκη, βάση το πετράδι του στέματος στη Σούδα. Λοιπόν, αυτά εμείς τα δώσαμε χωρίς ανταλλάγματα, χωρίς να πάρουμε τίποτε. Κάτι ψηλοπράγματα. Βγήκε ο Μπλίνκεν πέρυσι και μας έδωσε μια κατάσταση. Θα πάρετε ελικόπτερα, θα πάρετε κινητήρες αεροσκαφών, θα πάρετε Bradley άρματα. Δεν ξέρω, είδατε κανένα άλλο Bradley? Εγώ είμαι το θωρακισμένος, τα γνωρίζω. Δεν είδα κανένα εγώ Bradley. Άρα λοιπόν, τι κάνουμε εδώ? Δεν πουλήσαμε τις προσφορές, δηλαδή δεν πείσαμε τους Αμερικάνους πόσο σύμμαχοι είμαστε σε αυτούς και πόσο τους στηρίζουμε. Δεν το πουλήσαμε καλά, φαίνεται. Παραμένουμε στη Μέση Ανατολή. Ένα θέμα που εσείς φύγετε συχνά στο δημόσιο λόγο, σε διάφορες συνεντεύξεις, είναι τα σενάρια για τους χάρτες της Νέας Μέσης Ανατολής. Τα σενάρια, τα ενδεχόμενα αλλαγή συνόρων που υπάρχουν εδώ και δεκαετίες. Θεωρείτε ότι τώρα πληρούνται οι προϋποθέσεις να υλοποιηθούν κάποια από αυτά τα σενάρια? Και θα ήθελα να μου απαντήσετε σε σχέση και με το κουρδικό, που πέρα από τα σενάρια έχουμε πλέον και ρηματικές αναφορές τόσο από μελλοντικούς αξιωματούχους των Ηνωμένων Πολιτειών, όσο και από πρόσωπα πολύ κοντά στον Νετανιάχου. Ναι, λοιπόν. Το γιο του, αν δεν κάνω λάθος, δηλαδή.
Ο γιος του Δενιάκου καλά είναι, θα λέγαμε, φιλέλληνας και έχει πολλές φορές οι αναρτήσεις του είναι πολύ έτσι to the point και μάλιστα πολύ σκληρές για την Τουρκία. Καταρχήν να πούμε ότι η κυβέρνηση Τραμπ, σύμφωνα με αυτούς που έχουν βάλει που έχουν ξέρω μέχρι τώρα ότι θα αναλάβουν καθήκοντα, θα λέγαμε και είμαστε σίγουροι γι' αυτό ότι διάκεται ευμενώς προς την Ελλάδα και δεσμενώς προς την Τουρκία. Αυτό δεν σημαίνει να μην το δέσουμε κόμπο και να πούμε ότι έτσι θα γίνουν τα πράγματα, διότι στην πολιτική μπορούν να αλλάξουν. Μπορούν να εκτιμήσουν ότι τα συμφέροντά της Αμερικής είναι να στηρίξουν και την Τουρκία και να μην δούμε αυτά τα οποία δεν κήρυσουν. Παραδείγματος χάρη, και ο νέος Υπουργός Άμυνας, να δούμε αν θα περάσει, δεν έχει εγκριθεί ακόμα από τη Γερουσία. Λοιπόν, έχει κάτι προβληματάκια γι' αυτός. Αλλά και άλλοι, ο Ρούμπιο, ξέρουμε δεδομένα, ο Υπουργός Εξωτερικών ήταν μαζί με τον Μενέντες που περνάγαν αυτά τα νομοσχέδια για την Ελλάδα, υπέρ της Ελλάδος. Το θεωρούμε ότι, να μην χρησιμοποιήσω δεδομένους, δεν θέλω, ότι θα συνεχίσει να έχει την ίδια τακτική. Έχουμε αυτή την γυναικάρα, την Τάλση Γκάμπαρντ, και το λέω στην κυριολεξία, διότι πραγματικά είναι αντράκι. Έχει υπηρετήσει, είναι αντισταγματάρχης του Αμερικανικού στρατού, έχει κάνει θητείες στο Ιράκ, στο Αφγανιστάν, έχει πολεμήσει δηλαδή, δεν είναι. Όπως και ο Υπουργός Άμυνας που έχει και 2 παράσημα για ανδραγαθία. Και εδώ πριν σας πω για την Γκάμπαρντ, τον Υπουργό Άμυνας το λένε ο δημοσιογράφος του Fox. Μα ο άνθρωπος έχει κάνει 30-35 χρόνια. Δηλαδή να δείτε πόσο ο τύπος, πως τα ΜΜΕ είναι σαν να πούνε εμένα, επειδή βγαίνουν τώρα στην τηλεόραση, ότι ο Μπαλτζόης, ο οποίος ξέρω εγώ, είναι ο αναλυτής τηλεόρασης. 37 χρόνια στρατό τι έγινε, τα φάγαμε. Αυτή είναι η δουλειά μου, στρατιωτικός. Απλώς εδώ κάνω την ανάλυση, διότι έχω τον χρόνο τώρα και ασχολούμαι. Έτσι και γι' αυτόν, ο δημοσιογράφος του Fox. Όχι, δεν είναι δημοσιογράφος του Fox. Είναι συνταγματάρχης αναποστρατεία, ο οποίος έχει τιμηθεί με 2 παράσημα για ανδραγαθία. Δεν είναι ένας τυχαίος. Λοιπόν, πάμε στην Τάλση Γκάμπαρντ, η οποία την παραδέχομαι γιατί είναι αντράκι. Βγήκε και έχει αποκαλέσει πολλές φορές τον Ερντογάν δικτάτορα. Λέει, πώς μπορούμε εμείς να έχουμε σχέση με δικτάτορες κλπ. Και ότι για να επαναξετάσουμε τη σχέση μας με την Τουρκία, διότι εγώ την βλέπω περισσότερο σαν εχθρό παρά ως σύμμαχο με τη συμπεριφορά που έχουν. Ποια είναι όσοι δεν ξέρουν, τι θα αναλάβει αυτή. Η Τάλση Γκάμπαρντ θα είναι η επικεφαλής όλων των μυστικών υπηρεσιών και υπηρεσιών ασφαλείας των ΗΠΑ. Και της CIA και της NSA και της DIA. 32 υπηρεσίες πληροφοριών έχει η Αμερική. Το φαντάζεστε μια γυναίκα σαν την Τάλση Γκάμπαρντ να είναι επικεφαλής? Και είναι σκληρή. Δεν είναι γυναίκα, λέμε αυτό. Είναι σκληρή και εκτιμώ ότι θα φέρει σπέρα στην αποστολή της, διότι και στο στρατό ήταν πραγματικά ικανοτάτη. Οπότε, σε σχέση με τα σχέδια... Για τους χάρτες δεν είπαμε. Λοιπόν, το 2003, αν και υπήρχαν και κάποιοι χάρτες πιο πριν, αλλά δεν είχαν δώσει σημασία. Από το 2003 άρχισε αυτή η χαρτολογία, να το πω, και το remapping, το επανασχεδιασμό της Μέσης Ανατολής. Το 2003, λοιπόν, ένας συνταγματάρχης του Αμερικανικού στρατού, ο Ραλφ Πίτερς, δημοσίευσε σε ένα αμερικανικό στρατιωτικό περιοδικό ένα χάρτη και ένα άρθρο. Το άρθρο έλεγε τα αιμοτοπαμένα σύνορα. Λοιπόν, και είχε 2 χάρτες. Ο ένας ήταν η Μέση Ανατολή όπως είναι σήμερα και ο άλλος η Μέση Ανατολή όπως θα μπορούσε να ήταν. Εκεί τι είδαμε? Είδαμε κάποιες αλλαγές στο χάρτη. Αλλαγές συνόρων. Γι' αυτό έλεγε τα αιμοτοπαμένα σύνορα. Και θα εξηγούσε στο άρθρο, όταν το διαβάσει κάποιος, γιατί είναι αιμοτοπαμένα. Διότι οι περισσότερες χώρες της Μέσης Ανατολής είναι με κάθετες και οριζόντιες γραμμές. Δηλαδή, κάποιοι λαοί ή κάποιες εθνότητες μέναν σε μια περιοχή και ο ένας ήταν πίσω από τον άλλον για να δημιουργηθεί ο κάθετος στο χάρτη. Γίνεται αυτό? Όχι. Γι' αυτό δεν βλέπετε σε όλη την Ευρώπη και λοιπά οι χάρτες δεν υπάρχει καμία κάθετη γραμμή. Εκεί γιατί γίνανε κάθετες γραμμές? Γιατί είναι τεχνητά τα σύνορα. Και ξεκινάνε από το 1916 με τη συμφωνία του Σάιξ-Πικό, 2 συνταγματαρχών. Από τότε είπανε ένας Γάλλος συνταγματάρχης και ένας Βρετανός, παντού οι Βρετανοί, έτσι μην το ψάχνετε, παντού είναι μέσα, βάλανε κάτω και λέει ποια είναι η συμφέροντά μας. Εκεί αυτό λένε οι Γάλλοι στον βορρά, λένε οι Βρετανοί πονηροί εδώ στο νότο, μέχρι το Ιράκ, τα πετρέλαια της Μοσούλης κλπ. Τα μοιράσανε σύμφωνα με τα συμφέροντα. Από τότε ξεκινάει αυτό το πώς θα δημιουργηθούν τα κράτη, γιατί τότε δεν υπήρχε. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν το 1916, σε όλη την περιοχή εκεί. Από το 18 που κατέρευσε η περιοχή αυτή,
και μετά που δημιουργήθηκαν τα κράτη μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, είδαμε αυτό που βλέπουμε σήμερα. Κράτη με κάθετες γραμμές. Αλλά αυτό ήταν, γιατί το λέει ο Ραλφ Πίτερς σε ματαβαμμένα σύνορα, διότι χωρίσαμε μια περιοχή και μπορεί να ήταν ένας λαός, ένα έθνος, μια θρησκευτική κοινότητα από τη μια πλευριά και από την άλλη το χάρτη. Να είναι στο ένα κράτος και στο άλλο. Αυτό δημιουργεί τους πολέμους, την έρηδα και τις συγκρούσεις στην περιοχή. Μετά ήρθαν και τα πετρέλαια και το καθεξής. Άρα λοιπόν, στο χάρτη του Ραλφ Πίτερς, που λέει πρέπει να τα επανασχεδιάσουμε πάλι αυτά, να ξαλείψουμε αυτές τις συγκρούσεις, υπάρχει ένα μέρος εκεί στο χάρτη, το οποίο έκανε τους Τούρκους το 2003. Έκανε το Μεγάλο Κουρδιστάν, ο οποίος ξεκινούσε μέσα από την Τουρκία, έπιανε περιοχές του Ιράκ, της Συρίας, προχωρούσε πιο κάτω και λίγο στο Ιράν, γιατί υπάρχουν και εκεί οι Κούρδοι. Οι Κούρδοι σε όλη την περιοχή εκεί είναι γύρω στα 35 με 40 εκατομμύρια. Δεν μπορώ να βρω ακριβές το νούμερο. Στην Τουρκία είναι περίπου 25 εκατομμύρια Κούρδοι. Λοιπόν, αυτό δηλαδή αφαιρούσε ο χάρτης του Ραλφ Πίτερς την νοτιοανατολική Τουρκία και πήγαινε στο Μεγάλο Κουρδιστάν. Αυτό είναι ο εφιάλτης της Τουρκίας. Τότε διαμαρτυρηθήκαν οι Τούρκοι, έγινε ένα διπλωματικό επεισόδιο κλπ. Έκλεισε ο χάρτης, γιατί ήταν ένας χάρτης ενός συνταγματάρχου σε στρατιωτικό περιοδικό. Άρα, του Πενταγώνου. Άρα εδώ λες κάτι συμβαίνει. Πέρασε 3-4 χρόνια και βγαίνει μία δημοσιογράφος, η Ρόμπιν Ράιτ, και βγάζει ένα νέο χάρτη με ένα παλιό άρθρο. Το ίδιο πράγμα και αυτή. Αυτή τότε δούλευε σε ένα Ινστιτούτο που είχε σχέση με το Πεντάγωνο. Και έλεγε ο χάρτης αυτός πώς τα 5 κράτη μπορούν λέει, να γίνουν 14. Και λες τι γίνεται εδώ. Έβλεπες ένα παράδειγμα να σας πω που επιβιώθηκε η Ρόμπιν Ράιτ. Τη Λιβύη την είχε τριχοτομήσει. Έλεγε Ανατολική Λιβύη με τη Βεγγάζη και όπως είναι σήμερα ακριβώς. Δυτική Λιβύη και το νότιο τμήμα, η οποία ήταν η Φελάχη και αυτά της Λιβύης. Δηλαδή την είχε τριχοτομημένη πριν από 15 χρόνια. Δεν είχε γίνει ο πόλεμος στη Λιβύη. Σε αυτό το χάρτη της Ρόμπι Ράιτ δεν είχε ακουμπήσει στην Τουρκία, αλλά είχε ξεκινήσει από το Ιράν στην άκρη όλο το βόρειο Ιράκ και όλη τη βόρεια Συρία που προχωρούσε το κουρδικό κράτος και έφτανε λίγο πριν πάει στη θάλασσα. Λοιπόν, ξανά έκανε πάλι τους Τούρκους. Και γι' αυτό κάνανε και τις εισβολές με τον πόλεμο της Συρίας μέσα. Αυτοί και πήραν αυτές τις περιοχές που θεωρούσαν ότι μπορούσε να είναι κουρδικό κράτος. Σε αυτή την κατάσταση υπάρχει και ένας χάρτης, αλλά αφήστε τον αυτό, γιατί είναι δεσμενής και για την Κύπρο αυτός ο χάρτης. Αυτά τα σενάρια. Είναι σενάρια. Επί χάρτου που λένε με χάρτη. Επί χάρτου. Αυτά δημιουργούνται από think tanks στο εξωτερικό, τα αντιλαμβανόμαστε, όπως έχουμε και εμείς εδώ think tank και πολύς ο λόγος. Και ένα τέτοιο think tank είναι και το ΕΛΙΣΜΕ και το ΕΛΙΑΜΕ, που είναι πιο προβεβλημένο και πιο γνωστό. Θα θέλαμε να μας πείτε, ως πρόεδρος του ΕΛΙΣΜΕ, τι ρόλο πρέπει να παίζουν τα think tank στην Ελλάδα, οι δεξαμενές σκέψεις, να το πούμε στα ελληνικά. Και με αφορμή αυτό, όπως μας τονίσατε, ότι τα μέλη των think tank εκφράζουν και προσωπικές απόψεις πολλές φορές. Ναι, αυτά που σας λέω εγώ τώρα είναι προσωπικές μου απόψεις. Διαφορετικά θα έλεγα το ΕΛΙΣΜΕ πιστεύει εκείνο ή το άλλο. Άρα λοιπόν είναι οι προσωπικές μου απόψεις που τα περισσότερα μέλη συμφωνούν από το ΔΣ. Κάποιοι άλλοι έχουν κάποιες άλλες απόψεις. Είμαστε και έχουμε ένα δημοκρατικό καθεστώς και μπορεί και ο άλλος να εκφράσει κάποια άλλη άποψη σε κάποια γεωπολιτικά θέματα. Εκεί που έχουμε την ίδια άποψη όλοι είναι στα θέματα, τα εθνικά θέματα. Εκεί έχουμε ενιαία άποψη και δεν υπάρχει απόκληση. Στα άλλα τα γεωπολιτικά μπορεί να βγει κάποιος άλλος από το ΕΛΙΣΜΕ και να πει οι χάρτες δεν έχουν καμία αξία. Λοιπόν, αυτή δεν θα γίνει τίποτε. Και αυτό είναι καλό, έτσι. Δημοκρατικά και εκφράζονται απόψεις. Με όλη αυτή την εμπειρία σας, λοιπόν, πώς μπορεί να είναι ένας τέτοιος θεσμός ή ένας τέτοιος οργανισμός επωφελής για τα εθνικά συμφέροντα, αλλά και για τους πολίτες? Θα σας πω για το Ινστιτούτο μας, για το ΕΛΙΣΜΕ, ότι εμείς έχουμε σκοπό να έχουμε έναν καθαρά πατριωτικό λόγο, να τον εκφράζουμε όσοι από εμάς βγαίνουν στα ΜΜΕ, ο οποίος αυτός ο πατριωτικός λόγος να μπορεί ή να ακουστεί από την κυβέρνηση της πατρίδος μας και να λάβει κάποια
κάποια στοιχεία που θέτουμε, γιατί κάνουμε και μελέτες, τις δίνουμε κλπ. Γράφουμε βιβλία στα οποία εκφράζουμε κάποιες απόψεις. Θα μπορούν να πάρουν κάποιες προτάσεις, κάποιες ιδέες ή ακόμα και την κριτική μας, η οποία είναι καλόπιστη προς την εκάστοτε κυβέρνηση της πατρίδας μας, να ακούσουν και μια άλλη φωνή και όχι να ακούσουν τους αυλοκόλακες που έχουν γύρω τους, οι οποίοι ενδεχομένως να χρησιμοποιούν αυτά που τους λένε μόνο και μόνο για προσωπικό συμφέρον και να είναι, ξέρω εγώ, στους αρμούς της εξουσίας. Λοιπόν, εμείς επειδή δεν έχουμε κανένα συμφέρον, γιατί δεν χρηματοδοτούμαστε από κανέναν, και μάλιστα μόνο από τα μέλη μας, που είστε κι εσείς κυρία Αργύρη μέρος και μας τιμάει ιδιαίτερα, λοιπόν, και έτσι επιβιώνουμε και αυτός είναι ο σκοπός των think tanks, να εκφράσουν μια άποψη την οποία η κυβέρνηση να ακούσει και να μπορέσει να διορθώσει κάποια ενδεχομένως κακό κείμενα και ο κόσμος να μας ακούσει και να ενισχύσει το πατριωτικό του φρόνημα. Η τιμή είναι δική μου, αρχικά πρέπει να πω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα θέλαμε να κλείσουμε αυτή τη συνέντευξη, όπως πάντα, με έναν αισιόδοξο τρόπο, με ένα αισιόδοξο μήνυμα. Μιας και είχαμε πρόσφατα και την γιορτή των τιμήσαμε τις ένοπλες δυνάμεις ευκαιρίας της γιορτής, θα θέλαμε να μας πείτε για τα πρότυπα μπορούν τέτοιοι οργανισμοί όπως το ΕΛΙΣΜΕ ή οι άνθρωποι, ο καθένας ξεχωριστά, μπορούν να αναδείξουν πρότυπα τα οποία είναι ωφέλιμα για τις επόμενες γενιές, για το παρόν μας και για το μέλλον μας. Βεβαίως, και εκτιμώ, μάλλον καταθέτω, ότι αυτή τη στιγμή κάθε εβδομάδα γίνονται μέλη 3-4 άτομα κάθε εβδομάδα στο ΕΛΙΣΜΕ. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι βλέπουν όσοι από τα μέλη μας βγαίνουν στην τηλεόραση και αναφέρουν κάποια πράγματα. Βλέπουν τις ομιλίες που κάνουμε κάθε Τετάρτη το απόγευμα. Διαβάζουν τα περιοδικά μας. Βλέπουν, μπαίνουν στην ιστοσελίδα μας και βλέπουν τι γράφουμε, τι προβάλλουμε κλπ. Και τις εκπομπές μας φυσικά. Ακριβώς. Και στις εκπομπές εδώ, στη δική σας, η οποία πραγματικά χαίρομαι ιδιαίτερα για τη συνεργασία μας, διότι, να το πούμε έτσι με έναν όρο της σημερινής, είμαστε στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Με αυτά που λέμε και ακούμε. Και αυτό αποδεικνύεται, όπως σας είπα, ότι κάθε εβδομάδα, χωρίς να πούμε αυτό, έρχεται ο άλλος και λέει: γράφαμε. Μέχρι και από το εξωτερικό. Μας στέλνει, θέλω να γραφτώ. Μένω στο ΕΛΙΣΜΕ. Λοιπόν, δίνοντας μια συνδρομή κάθε χρόνο. Δεν είναι πολύ μεγάλη, παίρνοντας τα περιοδικά κλπ. Άρα έχω την άποψη ότι ναι, έχουμε δημιουργήσει πρότυπα και αυτό φαίνεται από την συνεχιζόμενη αύξηση των μελών μας, χωρίς να πιέζουμε κανέναν. Έρχονται μόνοι τους και μας βρίσκουν και λέει: θέλουν να γίνουμε μέλη μας. Άρα φαίνεται ότι ο λόγος, η προβολή κάποιων θεμάτων, τα πρότυπα, όπως είπατε εσείς, ναι, υπάρχουν. Και φαίνεται, όπως σας είπα, από αυτή την εθελοντική συμμετοχή πολλών ανθρώπων που δεν τους ξέρουμε, έρχονται μόνοι τους. Λοιπόν, και νομίζω ότι είναι ωφέλιμο για την πατρίδα. Θα μου επιτρέψετε δύο λόγια μου να πω για τα τελευταία, για τις ένοπλες δυνάμεις, μια και αναφέρατε. Διάβασα με προσοχή τις ανακοινώσεις του κυρίου Υπουργού της Άμυνας. Προσωπικά συμφωνώ απόλυτα με αυτά που λέει. Είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και μακάρι να υλοποιηθούν αυτά. Να βρεθούν και τα κονδύλια, φαίνεται, για να τα ανακοινώσουν, φαίνεται έχουν βρεθεί. Όλα, δεν θα κάνω κριτική σε κανένα από αυτά. Απλώς θα πω ότι οι σύγχρονοι πόλεμοι που πρέπει να τους μελετάμε μας έχουν καταδείξει κάποια πράγματα. Φαίνεται ότι τα επιτελεία μας έχουν προσλάβει αυτά τα lessons learned, όπως λέγονται, μέχρι τώρα. Θα δούμε κι άλλα στο μέλλον. Τα έχουν εισηγηθεί στον Υπουργό και γι' αυτό σας είπα, κινούνται προς τη σωστή πλευρά της ιστορίας και προς την καλή πλευρά της ιστορίας. Βλέπουμε λοιπόν σε αυτούς τους πολέμους ότι αλλάζουν δόγματα και τακτικές που ξέραμε μέχρι τώρα. Και αυτά πρέπει να τα περάσουμε γρήγορα στο στρατό. Βλέπουμε, παραδείγματος χάρη, υπερβολικές καταναλώσεις πυρομαχικών, άρα χρειαζόμαστε πυρομαχικά πολλά. Χρειαζόμαστε να έχουμε ελληνική αμυντική βιομηχανία ισχυρή για να μπορεί να μας τροφοδοτεί. Όταν βλέπουμε ένα Ισραήλ που ζητάει από την Αμερική, που έχει την πέμπτη μεγαλύτερη βιομηχανία, αμυντική βιομηχανία του κόσμου, να ζητάει από την Αμερική κάποια βλήματα και κάποιους πυράβλους, πόσο πολλό δεν βάλουν εμείς. Λοιπόν, πρέπει να αναπτύξουμε, να την βοηθήσουμε και να προσαρμοστεί η ελληνική αμυντική βιομηχανία στα δεδομένα των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων για να μπορέσει, αν χρειαστεί, χτυπήσουμε ξύλο, δεν ευχόμαστε ποτέ να με χρειαστεί, να ανταποκριθούμε.
Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι μπαίνουν και καινούργια συστήματα που δεν τα ξέραμε μέχρι τώρα. Παραδείγματος χάρη, τα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Τα drones που λέμε εμείς, τα drones είναι μικρά αυτά. Κανονικά ΜΕΑ είναι, μη επανδρομένα αεροσκάφη. Τα οποία κάνουν τα πάντα πλέον. Δηλαδή, ένας στρατός που θα πάει σε πόλεμο χωρίς ΜΕΑ είναι καταδικασμένος να ιτηθεί. Γιατί αυτά κάνουν όλες τις δουλειές που κάναμε με άλλα συστήματα. Αναγνώριση, κατάδειξη στόχων, συντεταγμένες στόχων και καταστροφή στόχων. Δηλαδή, πραγματικά είναι εκ των ουκάνευ. Άρα λοιπόν, σε αυτά τα μέτρα του κ. Υπουργού, εγώ λέω ναι, και μακάρι να υλοποιηθούν, και να προσθέσω και κάτι, αν μας ακούει ο κ. Υπουργός ή στο επιτελείο, ότι για να είναι πιο μάλλον για να είναι πιο αποτελεσματικά αυτά τα μέτρα, πρέπει να δούμε το θέμα της θητείας. Θητεία 9 μήνες, κυρία Αργύρη, δεν είναι θητεία. Διότι δεν μαθαίνει τίποτα ο φαντάρος και δεύτερον δεν έχουμε εφεδρεία μετά σε περίπτωση πολέμου. Αφού θα είναι ανεκπαίδευτος. Η θητεία πρέπει να είναι, εμείς στο ΙΛΙΣΜΕ έχουμε γράψει μελέτες και λοιπά, τα έχουμε δώσει στο Υπουργείο. Λοιπόν, αν θέλουν να τις ξανακοιτάξουν πάλι, ή αν τις έχουν χάσει, να τις ξαναδώσουμε πάλι εμείς, να τις ξαναδιαβάσουν. Λοιπόν, που λέμε για τουλάχιστον 1,5 χρόνο θητεία για τους άντρες, θητεία για γυναίκες, μισή, 6 μήνες, 8 μήνες, ώστε οι γυναίκες να πάνε σε υπηρεσίες γραφείου και οι άντρες σε μάχημες μονάδες. Έχετε σύμφωνα με τις μελέτες σας αναπτύξει και κίνητρα επιπλέον που θα μπορούσαν να δοθούν σε ανθρώπους αυτής της ηλικίας 18 χρονών? Όχι, δεν είναι. Θα σας πω τα κίνητρα, ποια είναι τα κίνητρα. Λοιπόν, μπορούμε τι αποσχεθούμε εμείς, κυβέρνηση είμαστε. Να τελειώσω και το τρίτο. Το τρίτο είναι από τα 18 να πάει στρατιώτης. Γιατί από 18? Διότι 18 έως 20, λιγότερο από 20, είναι η καλύτερη ηλικία για ένα νέο παιδί, θα είναι μαχητής, θα μπορεί να ανταποκριθεί στις σκληρές συνθήκες σε περίπτωση πολέμου και πραγματικά θα είναι το αξιόμαχο, θα εκτοξευτεί. Όταν ο άλλος δώσει εξετάσεις, αν περάσει, το κρατάει τη θέση του και πάει μετά. Μετά λοιπόν, απολυόμενος μπορεί να ασχοληθεί για την μάθησή του, για την εκπαίδευσή του και να πάει και να πάρει και 50 μεταπτυχιακά και 10 διδακτορικά. Διότι αν τα κάνει πριν έρθει στο στρατό, θα μου έρθει ένας στρατιώτης 30-35 χρονών που θα έχει παντρευτεί, θα έχει και παιδιά και ο οποίος δεν θα είναι μαχητής. Θα είναι ένας στρατιώτης ο οποίος θα αγκοπαχεί και θα λέει ποτέ να τελειώσει τον στρατό. Θα θεωρεί πάρε με τον στρατό. Ενώ έτσι σε αυτή την ηλικία, όπως συμβαίνει στο Ισραήλ, στην Κύπρο, λοιπόν, θα έχουμε μαχητές, στρατιώτες για να πολεμήσουν για την Ελλάδα και όχι να πεθάνουν για την Ελλάδα. Μου 30-35 χρονών θα πεθάνει για την Ελλάδα αυτός, γιατί θα είναι ανεκπαίδευτος. Ή σήμερα, άμα γίνει κάτι, θα πεθάνουν αυτοί για την Ελλάδα. Δεν θέλουμε, κυρία Αργύρη, να πεθάνουν για την Ελλάδα. Θέλουμε να νικήσουν από την Ελλάδα και να μην πεθάνει κανένας. Και το όραμα, θέλετε να μας πείτε κλείνοντας το όραμα, πώς θα ζήσουμε για την Ελλάδα, πώς θα ζήσει η Ελλάδα για τον κόσμο? Το όραμα σε εμάς, σε μένα προσωπικά, είναι να ξανακάνουμε την Ελλάδα ισχυρή, ασφαλής, οικονομικά να είναι σε υψηλά στάνταρ, να μην ξαναπεράσουμε αυτή την βάσανα των μνημονίων, τα οποία βέβαια θα τα έχουμε για πολλά χρόνια ακόμη, δηλαδή να έχουμε μια ισχυρή οικονομία, να ευημερεί η Ελλάδα και οι Έλληνες και να είμαστε υπερήφανοι, με υψηλό φρόνημα, υπερήφανοι που είμαστε Έλληνες και ζούμε σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο. Δύσκολο, επικίνδυνο, πολλοί τον επιβολεύονται, αλλά ευλογημένο. Κύριε Μπελτζόη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ για μια ακόμη φορά και φυσικά για τη συνεργασία του ΙΛΙΣΜΕ και τη δική σας προσωπικά για να μπορούμε να κάνουμε αυτή την εκπομπή. Εγώ σας ευχαριστώ και ήταν τιμή μας και χαρά μας και εύχομαι το κανάλι σας να εκτοξευτεί. Να πούμε στον Elon Musk μήπως μπορεί να μας βοηθήσει να μας εκτοξεύσει μέχρι το διάστημα. Ευχαρίστως. Αν έχετε τέτοιες προσβάσεις. Προς το παρόν δεν έχουμε. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας. Όπως είπε και ο κύριος Μπελτζόης, αν θέλετε να στηρίξετε το ΙΛΙΣΜΕ, μπορείτε να το κάνετε με τη συνδρομή σας, με την εγγραφή σας, με την καταβολή του ελάχιστου αντιτίμου που συνεπάγεται αυτό. Αν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μας, μπορείτε να το κάνετε αφήνοντας το σχόλιο, μοιραζόμενοι το περιεχόμενό μας και παρακολουθώντας και μοιραζόμενοι τις εκπομπές μας. Ευχαριστούμε πολύ και πάλι. Να είστε καλά.